Καλησπέρα, παιδες μου, λέει ο Story Gamer και σήμερα κάνω review του Naruto Chapter 654. Δεν έχω πάρα πολλά πράγματα να πω για αυτό το chapter, γιατί αυτό το chapter βασικά δεν μπορώ να καταλάβω ούτε καν. Δηλαδή, τι σκέφτεται ο Κισιμότο πλέον με όλες αυτές τις καθυστερήσεις τις οποίες κάνει. Εντάξει, είδαμε στο τέλος του chapter τέλος πάντων κάποια πράγματα να συμβαίνουν, αλλά στο ξεκίνημα βλέπουμε πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να είχαν γίνει και σε ένα και σε δύο chapter πιο πριν. Δηλαδή, που βλέπουμε καταρχάς τον Όμπιτο και καλά να πάει να πάρει το χέρι του Ναρούτο τέλος πάντων και να πάει στην άλλη όχθη, αλλά τελικά ο Όμπιτο επιλέγει να αρπάξει τον Ναρούτο από το λαιμό και να δοκιμάσει να τον πνίξει. Δεν το καταφέρνει αυτό γιατί ο Ναρούτο του χώνει μία κατραπακιά στη μούρη και τον στέλνει στην άλλη άκρη και λέει στον Όμπιτο ότι εάν όντως πιστεύει σε αυτά τα οποία λέει και σε αυτά τα οποία θέλει να κάνει, τότε για ποιο λόγο και πάλι έχει όνειρα ότι θέλει να γίνει Hokage κλπ. Και ενώ τα λένε όλα αυτά, πάλι ο Όμπιτο για άλλη μία φορά βλέπει την Rin, τον Κακάσι και τον Μινάτο από το παρελθόν τέλος πάντων. Καταλαβαίνει το εξής, ότι δεν πρόκειται με τις ψευδαισθήσεις να γεμίσει το κενό το οποίο έχει στην καρδιά του, δηλαδή το κενό το οποίο του έχει αφήσει η Rin, έτσι. Και τώρα το οποίο καταλαβαίνει ο Όμπιτο είναι ότι η Rin ότι θέλει τον παλιό Όμπιτο, τον καλό Όμπιτο, τον Ουτσίχα Όμπιτο, δηλαδή τον Όμπιτο ο οποίος ήταν ένας απλός τύπος καλοσυνάτος κλπ. Και ότι δεν θα ήθελε σε καμία περίπτωση τον Όμπιτο όπως έχει γίνει αυτή τη στιγμή. Δεν θα τον ήθελε σε καμία περίπτωση. Και ο Όμπιτο επιτέλους το καταλαβαίνει αυτό, δόξα τω Θεώ να κάνουμε και ένα σταυρό δηλαδή μετά από το Chapter πια. Ο Ναρούτο αρπάζει την ευκαιρία και επίσης αρπάζει και το χέρι του Όμπιτο και καταφέρνει και τον τραβάει προς την απέναντι όχθη. Ενώ το κάνει αυτό, επίσης ταυτοχρόνως όλοι οι υπόλοιποι σνόμπι που είναι απ' έξω και τραβάνε για να βγάλουν το τσάκρα έξω από τον Όμπιτο, το καταφέρνουν στο τέλος, αλλά αφού ελευθερώνουν το τσάκρα του, ελευθερώνουν και όλα τα tail beasts τα οποία ήταν μέσα, τα οποία τα βλέπουμε μετά να στοιχίζονται στη σειρά στο έδαφος κανονικά, έτσι. Και σε γενικές γραμμές το chapter τελειώνει εκεί, με τον Ναρούτο και τους υπόλοιπους να έχουν πετύχει τον σκοπό τους ουσιαστικά και τον Όμπιτο να στέκεται στο έδαφος, έχει χάσει τη μεταμόρφωση του Sage of the Six Paths και ατενίζει το κενό με το χέρι απάνω και λέει Rin, γιατί κλπ. Αυτό είναι το chapter, παιδιά, σε γενικές γραμμές, έτσι. Λοιπόν, αν και μου άρεσε που είδα στο τέλος ότι τα tail beasts ελευθερωθήκανε, το οποίο σημαίνει ότι το Shinju πλέον έχει χάσει όλη του την δύναμη και ότι δεν πρόκειται το μπουμπούκι να ανθίσει τέλος πάντων και ότι τα πράγματα είναι καλά. Επίσης, να πω ότι δεν νομίζω ότι ο Μάνταλα θα κάνει τίποτα πλέον, παρόλο που έλεγα συνέχεια στα προηγούμενα chapter ότι κάτι θα έκανε. Αλλά σκέφτομαι ότι εφόσον όλα τα tail beasts πλέον έχουν βγει από το Shinju και ότι ο Μάνταλα πολεμάει ακόμα τον Χασιράμα, δεν βλέπω και ο Μάνταλα να κάνει τίποτα. Οπότε ελπίζω και πιστεύω ότι ο πόλεμος πλέον έχει τελειώσει, μια που ο Όμπιτο είναι σοριασμένο στο έδαφος κάτω και έχει το χέρι πάνω ψηλά και λέει Rin και τίποτα άλλο. Για ποιο λόγο είχα γκρινιάξει πάλι στην αρχή του επεισοδίου? Είναι επειδή όλα αυτά είναι πράγματα, παιδιά, τα οποία θα μπορούσαμε να τα είχαμε δει 1 και 2 και 3 chapter πιο πριν. Και πλέον έχω την εντύπωση ότι το μοτίβο του Κισιμότο πάει ως εξής. Ένα μήνα αναλύει το Tokno Jutsu κλπ. Και μετά 2 chapters τα οποία θα έχουμε λίγη εξέλιξη και λίγη δράση. Και μετά άλλον ένα μήνα Tokno Jutsu κλπ. Είναι δηλαδή, λες και το manga ακολουθεί την τακτική του anime που σε γεμίζει σε ένα σωρό fillers τα οποία δεν θέλεις να τα δεις, αλλά κάθεσαι και τα βλέπεις επειδή ελπίζεις ότι κάπως η ιστορία θα συνεχίσει και θα προχωρήσει κάποια στιγμή μετά από αυτό. Και εκεί που ήλπιζα ότι είχαμε ξεμπερδέψει με τις καταστάσεις αυτές, πλέον τις βλέπω να επανέρχονται. Θα δούμε τι θα γίνει στα επόμενα chapters. Αν και ελπίζω σε γενικές γραμμές ότι πλέον το όλο πράγμα έχει τελειώσει. Σε παρακαλώ, Θεέ μου, κάτω να τελειώσει. Αν και θέλω να δω τι θα κάνει ο Όμπιτο στο επόμενο chapter. Δηλαδή, θα πάει με τους υπόλοιπους της Konoha ή θα επέμβει ο Μάνταρα και θα τον σκοτώσει, ας πούμε. Διότι όπως είπα και πριν, δεν νομίζω ότι ο Μάνταρα έχει τη δυνατότητα πλέον να το αναβιώσει πάλι το Shinju, διότι θα πρέπει να συγκεντρώσει όλα τα tail beasts και να τα ξαναχώσει το Shinju μέσα για να μπορέσει το Shinju να ξαναλειτουργήσει. Πάντως για μένα αυτό το chapter ήταν μια μικρή απογοήτευση, διότι μου υπενθυμίζει ότι ο Κισιμότο, εάν ήθελε, θα μπορούσε να την είχε κλείσει όλη αυτή την ιστορία πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο εύκολα, δίχως απαραίτητα να χαθεί κάτι από το μήνυμα το οποίο ήθελε να μεταδώσει. Το οποίο σημαίνει ότι ο Κισιμότο επίτηδες το καθυστερεί το πράγμα. Δεν ξέρω εάν θέλει να παρατείνει τη ζωή του μάγκα του τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν παίζουν κάποια άλλα συμφέροντα στη μέση που κατά την άποψή μου μάλλον αυτό συμβαίνει 100%. Αλλά τέλος πάντων, εντάξει. Τουλάχιστον η μάχη τελείωσε και θα μπορέσουμε να δούμε το τι θα γίνει μετά. Και ας έχει και το Gnojutsu κλπ. Άμα η μάχη πλέον έχει τελειώσει, το σημαντικό είναι ότι θα μπορέσουμε πλέον να δούμε το τι θα γίνει στη συνέχεια. Τι θα κάνει και ο Ναρούτο και τι θα κάνει και ο Σάσουκε. Διότι ειλικρινά δεν νομίζω ότι θα γίνει καμία άλλη μάχη, μια που βλέπουμε και τον Ναρούτο και τον Σάσουκε να έχουν εξοδέψει όλο του το τσάκρα ουσιαστικά. Οπότε δεν έχουν δύναμη για να κάνουν άλλες επιθέσεις στον Όμπιτο ή στον Μάνταρα τέλος πάντων ή σε οποιονδήποτε. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογώ, πιστεύω ότι η μάχη τελείωσε και ότι πλέον θα έχουμε κάποια κατάληξη για το τι θα γίνει. Αλλά και πάλι το λέω, ο Κισιμότο θα μπορούσε να το έχει κλείσει αυτό πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα, δίχως να χάσει κάποιο νόημα, αν κρίνουμε από το chapter αυτό. Και αυτά, παιδες, αυτό ήταν το review μου για τον Naruto αυτής της εβδομάδας. Ελπίζω να σας άρεσε. Να περάσετε ένα καλό βράδυ σε ό,τι και να κάνετε και η υπομονή το Σαββατοκύριακο είναι κοντά. Οπότε να είστε καλά και να περνάτε καλά. Γεια σας.